Γεια σας, παιδιά. Για μίλα τώρα. Γεια Μαρία. Τώρα σ' ακούω. Κάτσε να βάλω και ήχο, δεν έχω ήχο. Εγώ μάλλον. σ' ακούω. Η μουσική ακούγεται, ρε παιδιά. Ακούγεται. Όσο πρέπει. Θα μιλάω σε λίγο. Για να μιλήστε τώρα. Έλα Ναι, Μαράκι. Ωραία. Μια στιγμή γιατί δεν έχω ρεύμα. Δεν ξέρω γιατί δεν έχω ρεύμα. Θα μου πέσει το λάπτοπ. Τι έγινε, Μανώλη? Τι διακοπή έχετε? Όχι, διακοπή δεν έχουμε. Απλά τα παιδιά παλεύουν το λάπτοπ που είναι μέσα στο δωμάτιο και και δεν έχω ρεύμα μετά και πέσει η προπόνηση. Αυτό. Εντάξει, τώρα είναι στο ρεύμα το λάπτοπ, ωραία. Να βάλω full να σας ακούω. Εδώ μου έχει βγάλει διάφορα μπροστά. Ένα λεπτό γιατί αυτό τι είναι από πίσω. Για να δω τώρα. Τώρα καλύτερα, σας βλέπω. Όπως πάντα εμένα δεν με βλέπεις. Πιάσω την κάμερα, δεν ξέρω, η κάμερα είναι αρκετά μάλλον, δεν είναι τόσο καλή εδώ που την έχω βάλει. Ίσως πρέπει να μετακινήσω τις καρέκλες. Μένετε πάντως. Εντάξει. Ναι, όπως την είχα βάλει την άλλη φορά. Εκεί καλή. Τι είπα εγώ, φύγε από εδώ. Πήγαινε μέσα να δεις παιδικά. Έχω προπόνηση εδώ, δεν θέλω να σε ακούω. Πήγε. Κατάλαβες, είναι εδώ και τραγουδάει. Θα μας φάει τα αυτιά, τα αυτιά μέχρι να τελειώσουμε την προπόνηση. Τα παιδιά είναι αλλού, δεν το ξέρω. Πάει στα αγγλικά, πάει και κάνει μιαου μιαου και τρελαίνει όλα τα άλλα. Και αυτή πρώτα. Τώρα καλύτερα, μάλλον, Ναι, λίγο είναι θα μπω, έλα. Πρέπει να φτιάξει, εντάξει. Εκεί. Για να δω τι γίνεται. Λίγο θαμπώνει. Λίγο. Να ξαναεστιάσει. Να δούμε. Τώρα, εστίασε, ναι. Ναι. Κάτσα πάρω και το πάπλωμα. Εγώ είμαι το παιδικό δωμάτιο εδώ πέρα. Έλα, δεν παρεξηγεί κανείς. Έχουν κάνει κατάληψη τα σκυλιά στο άλλο. Παιδιά, σκυλιά όλοι έχουμε, καταλαβαίνω. Όλοι σπίτι θέλουν τώρα. Λοιπόν, ωραία, την έστειλα την προπόνηση στο Βαγγέλη. Ακόμα δεν έχουμε ξεκινήσει, βλέπω. Πού μου την έστειλες, Μαρία? Τώρα στο Messenger. Και πού να τη βάλω, πού θες να τη βάλω? Εγώ θα κάνω μαζί σας τώρα. Θα μου λες τι έχουμε, εντάξει, δεν ξέρω αν θες να τη βάλεις, απλά στην έστειλα εγώ. Κάτσε να συνδεθούμε όλοι. Δεν την έχω live, Μαρία. Τώρα στην έστειλα. Δεν έχω live, τώρα μου ήρθε. Δεν μπορώ να τη βάλω στο Zoom μέσα αυτό. Όχι. Πώς θα το βάλω? Δεν την έχεις, αφού την έχεις γραμμένη, βάλτε κάπου να τη βλέπεις. Χειροκίνητη, ναι, απλά πως ήθελες να την εμφανίσεις αυτό, αλλιώς δεν με πειράζει. Δεν νομίζω μέσα στο Zoom να μπορεί να μπει, για να δοκιμάσω. Όπως το έχω βάλει. Αν θέλω να σας βάλω live, ετοιμάζω την κάμερα να είναι έτοιμη για να μ' χρειαστεί live και τέτοια. Θα δοκιμάσω να τη βάλω. Ναι. Ο Σταμάτης θα αναλάβει μόλις τελειώσει την Ελισάβετ να μου κάνει ένα τσάι. Έχω κάνει και ένα max out στο γήπεδο που κάναμε τα παιδιά ενόργανοι. Εγώ κάναμε στρέντ. Κάνει προπόνηση. Άμα μπορώ. Εγώ έχω κάνει προπόνηση. Εγώ πάω ένα γυμναστήριο. Ναι. Ωραία. Εγώ δουλεύει για live. Μπορώ να το βάλω και κάτω. Το βάλω και κάτω το κινητό που είναι καλύτερο, μάλλον. Μα δεν βλέπω να γίνεται. Τι δεν γίνεται? Όχι, σήμερα δεν είναι ένα παιδικό ο Μανώλης, είναι μια χαρά. Λοιπόν, παιδιά, περιμένουν να συνδεθούνε. Ναι. Η Μαϊμούνα δεν έχει θέματα. Ποιος? Η Μαϊμούνα? Έχουνε θάνατο μέσα τόσο. Να δούμε παιδικά. Να δείτε, παιδιά.
Θα πεις γεια στο θείο το Βαγγέλη. Μαρία, την έβαλα. Γεια σου ρε. Μανώλη, πού είσαι, ρε Μανώλη? Συλληπιτήρια στη Μαϊμούνα, θα της γράψω κάποια φάση. Μανώλη, θα κάνεις γυμναστική μαζί μας? Όχι, θα πάει να δει παιδικά. Πρέπει να διαβάσετε κιόλας, αλλιώς δεν έχει παιχνίδι. Υπάρχει και το διάβασμα, Μανώλη. Δεν πιστεύω να είναι άγνωστη λέξη. Διάβασμα. Είσαι και η Πόπη. Βρε καλώς την Πόπη. Βρε καλώς την Πόπη. Που δεν μας ακούει καν εντωμεταξύ. Έτσι. Ναι, δεν πειράζει. Λοιπόν, Πόπη, μας ακούς? Μάτης ακούω, δουλεύει ο βραστήρας να κάνει τσάι. Του πρέπει να κάνει ένα Παιδιά, τσάι. εγώ σε κάποια φάση θα πρέπει να φύγω. Έχω ραντεβού 9 η ώρα στο κέντρο, έτσι. Εντάξει. Η Σοφία. Θα αφήσω, η Σοφία είναι στην εκκλησία. Θα αφήσω ανοιχτό όμως το δωμάτιο, okay? Και το κλείσω μετά Να το πει, θα κάνεις εσύ, Βαγγέλη. Πρέπει να κάνεις αυτά τα δύο βήματα. Να μπω, να συνδεθώ εγώ, να συνδεθείς και εσύ. Αλλιώς δεν πρόκειται να ανεβάσεις τίποτα. Ναι, θα πρέπει να το κάνουμε, ναι. Να μπούμε μετά να το κάνουμε. Όχι μετά, σήμερα, αύριο. Αλλά να μπούμε όμως. Ναι. Εντάξει. Εδώ έχεις τη Λοιπόν. σπουδά. Καλά, εγώ τη βλέπω την προπό. Λοιπόν, πάω μια τουαλέτα και ξεκινάμε. Ναι, για να προλάβω να κάνω και εγώ τίποτα. Δηλαδή, Γεια σου, ρε Πόπη, γιατί δεν μας μιλάς, ρε Πόπη? Γεια σου, Πόπη. Πόπη. Γεια Τίποτα, σας. Πόπη. Γεια σου, Ποπή. Ούτε max out, κάνει τίποτα. Τέλος πάντων, τώρα φέρνω ετοιμάζω τα πράγματά μου, γι' αυτό δεν έχω ανοίξει ακόμη την κάμερα. Τώρα θα σας δείξω εγώ τι ζουμί πίνω. Για να ζηλέψετε, δηλαδή. Εσύ έφαγες όλες τις μπάρες, μη μας λες τίποτα. Όλες τις 24 τις έφαγα και τώρα πίνω τέτοιο. Κοίτα, πίνω αυτό το ρόφημα το οποίο είναι φράουλα με χυμό ανανά. Και τσάι. Και τι άλλο έχει μέσα, δεν θυμάμαι. Και λιφτόφ έχει μέσα, δεν ξέρω τι. Είμαστε ready για ξεκίνημα. Εσύ, Έλληνα, έκανες γυμναστική. Έλληνα, τι έκανες με το Captain Bot, το κατάφερες? Όχι, δεν ολοκλήρωσα ακόμη. Εγώ 6 γκρουπ έχω. Μπράβο, μπράβο. Άντε. Εύκολο ρε. Βαγγέλη, Να το παίζεις στα δάχτυλα, δεν μπορεί να πας σε άλλα. πέρα από τη Μαϊμούνα, άλλες ξένες θα μπουνε ή μπα. Εγώ το έστειλα, τώρα δεν σου πω. Άμα μπει καμία, θα σου πω. Οκ. Λοιπόν, να σας βγάλω και live. Ναι, μα να ξεκινήσουμε για να προλάβω να κάνω και εγώ τίποτα. Το βάζω να έχουμε και το live. Να Δεν το χρειάζεται να φύγω. Να προλάβω να κάνω και εγώ τίποτα. Ναι, αμέ. Λοιπόν, 30 Ωραία, μπράβο στον Μάκη, ευχαριστώ. Εδώ, κοιτάξτε εδώ, περιποίηση. Ωραίο τσάι. Έλα και εγώ εδώ το τσάι. Από τα μπορεί και το 10ο τσάι σήμερα, πολύ τσάι σήμερα. Άρα πολύ κατούριμα. Ήταν μια δύσκολη μέρα γενικά, ναι. Οπότε μπορούμε να ξεκινήσουμε, όποιος μπει θα μπει. Έχουμε 30-30, έχουμε πολύ squat. Όλοι οι πρώτοι είναι όλο squat και το δεύτερο έχει αρκετά squat και lunges, δηλαδή προβολές και squat, παιδιά. Εντάξει, και το τελευταίο είναι κορμός, tricep. Δεν έχω καρέκλα, αλλιώς θα κάνω στο στρώμα. Tricep dips, abs. Έχουμε δουλειά μπροστά μας. Έχουμε αρκετά να κάνουμε. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με ζέσταμα. Πάμε με τα χέρια μας. Το κλασικό ζέσταμα που κάνουμε πάντα. Πάμε, αλλάζουμε πίσω. Ποιος κάνει Friday Fight Round του? Εγώ έχω κάνει, τώρα έκανα τα μπάτα strength πριν να κάνω αυτό. Έκανα και ήταν τα παιδιά ενόργανα, έκανα και εγώ ένα. Αλλάζουμε φορά. Εγώ έκανα το ένα, το Friday Fight το ένα και το πρωί που είχα ξυπνήσει είχα κάνει cardio challenge. Πάντως σκέφτε πρώτο μήνα, μια χαρά, δεν χρειάζεται και καλά καταπόρηση δεύτερο μήνα. Εκτός και αν το έχεις. Αλλάζουμε. Εμένα είναι πιασμένη η ώμη μου τώρα, γιατί έκανα push-ups πριν. Πάμε τώρα από τη μία και έχω και εδώ push-ups. Έχω και για σας. Τέλεια.
Είχα καθυστερήσει να μπω επειδή είχα κάνει αμέσως πριν το Friday Fight το 1 και είχα κάνει μπάνιο μετά να φύγουν οι υδροτήλες. Έχει και τζίνι τα jumps. Όχι, όχι, δεν έχω. Όχι, στο 1 δεν τα έχει τα τζίνι, τα jumps, αλλά έχει τα κάτι το Αυτά είναι τα τρομακτικά. Αυτά είναι τα Πίσω τρομακτικά. Chris Cross. Τώρα στο πρώτο σετ σας έχω Chris Cross, στον αέρα. Για να ξυπνήσετε. Τα τρομακτικά είναι τα τζίνι τα jumps. Πάμε τα ποδαράκια μας. Να τα ζεστάνουμε. Εντάξει, δεν σας έχω κάτι τέτοιο. Χθες έκανα floor hops και έλεγα να δούμε ποιος το έχει τα floor hops. Μ' αρέσουν και πολύ. Θα ξαναπάνε. Έτσι όλα οι floor hops που το κατσίκι. Δεν σας έχω, όχι, όχι. Ένα μπάρ σας έχω. Το κατσίκι, το θυμάσαι, από το Max Out. Ναι. Έκανα, είχα κάνει. Ναι. Πριν κάποιες μέρες είχα κάνει round 2. Round 2, round 1, τα είχα πάρει και τα δύο σβάρνα μαζί. Λοιπόν, πάμε kick, straight leg, παιδιά, μπροστά, δηλαδή τεντωμένο πόδι. Εντάξει, μόνο το Chris Cross και το Barbie, το τρίτο set είναι όλο κορμό. Και τι σας έχω βάλει, Power, δεν θυμάμαι τι σας έχω βάλει, Power, κάτι με τα 360. Το νερό, Βαγγέλη, άμα θυμάσαι. Πίσω, back kicks. Μαρία, άμα έρθω Σάμο, τώρα θα αφήσουμε 8 η ώρα να προλαβαίνουμε θάλασσα, εντάξει. Ναι, άμε. Το καλοκαίρι αργεί να ανοιχτώσει, οπότε εγώ νομίζω καλά είναι και 8 η ώρα. Μια χαρά είναι. Θα δούμε πώς τραβάει η ομάδα. Εξαρτάται και από την Αφρική που μπαίνουν πολλές. Πάμε μπροστά. Πήρα και Kleiny. Πήρα για Max Out παπούτσια. Ωραία. Γιατί αυτά έχουν αρχίσει και κάθονται τα Pegasus που έχω και τα δύο. Πάμε πάλι κυκλικά. Να ζεσταθούμε καλά. Και μπορούμε να κουνάμε και χέρια μαζί. Όπως μπορείτε, έτσι. Είτε έτσι, είτε γύρω-γύρω όλοι. Πάμε πάλι μπροστά, κλωτσιά μπροστά και κλωτσιά πίσω. Και να κάνουμε κανένα σπορτ και λέω να πάμε να ξεκινήσουμε. Το πίσω κλωτσιά. Βασιλάκη τα κάνεις? Καλά είμαστε. Η Βασιλάκη τα κάνει ή Λουφάν? Η Βασιλάκη πάντα με μπισκίτα. Κάνω. Κλέψη, Βασιλάκη. Κλέψη. Βασιλάκη. Για πηγαίνετε 60 χρονών να δω τι θα Έχω κλέβετε. μια Βασιλάκη στην Τρίτη που μπαίνω, Έλενα. Εγώ είμαι μακριά από τα 60, μακριά είναι. Αυτός φταίει, αυτός δεν... Αλλά και εκείνη τώρα μια στιγμή, παιδιά, μια στιγμή να βάλω χρόνο, δεν έχω. Εγώ είμαι μακριά από τα 60, Ελένη. Εσύ είσαι μακριά, κάτσε να πας 60. Μακάρι να κάνεις έτσι ακριβώς. Μακριά είμαι εγώ. Ούτε καν το σκέφτομαι. Έτσι μακριά το βλέπα κι εγώ και ήρθε τόσο γρήγορα. Ήρθε, Ελένη. Καλά, μην το σκέφτεσαι, δεν πειράζει. Δεν το σκέφτομαι, όχι. Παιδιά, να φτιάξω το χρόνο, έρχομαι. Αυτό με σκέφτεται. Μην το σκέφτεσαι. Βρες εσύ γραφείο κηδιών. Πλήρωσε να μην πληρώνω τα παιδιά σου. Να τη φύγει από εδώ. Και Mercedes, να πηγαίνει και με Mercedes κιόλας, όχι τίποτα άλλο. Αχ, μωρέ. Σιγά να με σκέφτομαι τέτοια. Μπορείς να Να το την κάνεις σκέφτεσαι. Mercedes άμα την κάνεις στον άλλο κόσμο. Αχ, πήγαμε τέτοιο. Που τους πάνε με Mercedes, να την κάνεις. Στο τρένο, ξέρεις τι ωραία κορμιά θαύτηκαν. Τόσες ωραίες κοπέλες, ένα λεπτό. Άσε μου. Ναι, βέβαια. Δεν είναι, να μην πω τι είναι. Λοιπόν, είστε έτοιμοι για σκουάτ, να κάνω σκουάτ με την Αυτούς που μέτρησαν σήμερα, Πάμε λίγο σκουάτ να knarf Μαρία. 30-30, έτσι. Για πάμε σκουάτ 30-30, σας δείχνω τι έχουμε. Έχουμε squat lunges, δηλαδή squat lunge, δηλαδή προβολή. Υψηλή ένταση,
Μπορείτε να το κάνετε να αλλάξει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Εντάξει, μέτρια. Εγώ δεν θα το κάνω χοροπηδικά. Μπράβο, έτσι θα το κάνω εγώ. Δεν θα το κάνω χοροπηδικά. Πάμε κάτω τελείως. Ναι, ναι, ναι. Το πόδι. Έτσι, εγώ έτσι. Κάτω. Αυτό είναι το πρώτο. Είναι όλο τέτοιο, εκτός από τα jumping jacks και τα crisscross και το άλλο set έτσι, με squat πάμε. Σας έχω βάλει ποπό σήμερα. Λοιπόν, όταν είστε έτοιμοι, είναι ο χρόνος. Μια χαρά. Ναι. Καλά θα ήταν να τον βλέπω κιόλας, θα το στηρίξω κάπου να βλέπω τι γίνεται με τον χρόνο. Δεν ξέρω αν θα μείνει. Ωραία, πιω μια γουλιά τσάι και πάμε. Οπ. Ένα λεπτό να στηρίξω το κινητό το άλλο γιατί αυτοκτόνησε. Ωραία. Λοιπόν, πάμε. 3, 2, 1, πάμε. Αυτός που θέλει μέτρια μπορεί να ακολουθάει εμένα. Ο υψηλή, ο Βαγγέλης κάνει και εκείνος. Κλέβει σήμερα, κλέβει. Μέχρι χαμηλά στη μέτρια, Βαγγέλη, δεν κλέβουμε, δεν σηκωνόμαστε πάνω. Πιο κάτω. Όπι φτιάξε τις προβολές σου. Την Ελλάδα βλέπω τι κάνει. 3, 2, 1. Ξεκουραζόμαστε και έχουμε, έχουμε live 30, δηλαδή με εδώ και εδώ. Εδώ και εδώ. Κοινώς μένουμε χαμηλά. Αυτό είναι το. Τα κορίτσια πάμε λίγο πιο μπροστά για να δουλέψουμε ποφό. Τα αγόρια ας δουλέψουν το εγκέφαλο. Αυτό. Πάμε να ξεκινήσουμε. 6, 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. Ίδια είναι η ένταση. Όπι φτιάξατε το μένο πόδι πίσω, δεν αλλάζεις πόδι. Σταθερά, το ίδιο πόδι. 30 μοίρες. Και μένεις χαμηλά, μέχρι να πιαστείς. Να πιαστεί ο γοφός σου. Αυτή είναι η δουλειά σε αυτή την άσκηση. Πονάει εκεί. Πονάει, αλήθεια είναι. Πονάει, ναι. 3, 2, 1. Πόνεσα. Φτιάξτε ποδαράκια. Να κάνουμε το άλλο ή να σας βάλω την επόμενη crisscross. Τι θέλετε. Να το κάνουμε το άλλο πόδι να μπερδευόμαστε. Ωραία, το άλλο πόδι. Και αν μπορείς κάτι με κοιλιές. Και για κοιλιά. Σας έχω βάλει σκότ σήμερα. Λοιπόν, μαζόμαστε το άλλο πόδι. 3, 2, 1, πάμε. Χαμηλά και μπροστά τα κορίτσια. Για μένα το λέει η Ελένη. Η Ελένη για μένα το λέει. Όχι, και για μένα. Μπισκοτούλα. Φτιάξτε το πόδι σκεντωμένο το πίσω πόδι. Πόπι, κοίτα το δικό μου πώς είναι. Δεν το κάνεις έτσι, κλέβεις. Εδώ θέλω να είσαι. 3, 2, 1. Ξεκουραζόμαστε. Η επόμενη. Λοιπόν, ο Βαγγέλης την ξέρει. Μπροστά, πίσω, crisscross. Μπροστά, πίσω, το άλλο πόδι crisscross. Η μέτρια, μπροστά, πίσω. Αυτή είναι η επόμενη. Μένουμε χαμηλά η μέτρια. Μέχρι να πιαστούμε. Πάμε. 3, 2, 1. Πάμε. Δεν σκύβουμε μπροστά από πει. Όχι. Κοίτα. Δεν είμαι μπροστά. Όρθιος ο κορμός. Για να δουλεύει μην μου κάνεις έτσι. Κλέβεις. Όχι. Ποπί. Εδώ. Όρθιος ο κορμός. Μην κάνεις αυτό. Εδώ σε θέλω. Τρία, 2, 1. Ξεκούραση. Ξανά από την αρχή, παιδιά. Από την αρχή το set. Με το squat lunges, όπως το κάναμε. Πάμε.
Εντάξει, έχει πιάσει ο ποπός. Ναι. Πάμε, 3-2-1, πάμε. Πεντωμένο πόδι πίσω, Μπόμπι. Πεντωμένο πόδι. Του πάω στη κάμερα πάλι. Δεν το σέρνει πίσω στο σκουότ το πόδι σου. Στα λάντζι, τεντωμένο πόδι πίσω. Μη μου το κάνεις τριγιστό, δεν μου κάνεις τίποτα. Μου κλέβεις. Κοίτα εδώ. Τεντωμένο πόδι. Τεντωμένο πόδι. Ξεκούραση. Ωραία, εστίασε. Πάμε στα 30 degrees πάλι και αλλάζουμε και πόδι. Μία το ένα πόδι, μία το άλλο. Πάμε, 3-2-1, πάμε. Δεν το σέβω το πόδι πίσω, Πόπι. Όχι, μην μου το κάνεις έτσι. Εδώ θέλω να είσαι. Δεν το σέβω τελείως το πόδι σου. Και σκύψε μπροστά. Μπράβο. Εδώ μπορείς να σκύψεις μπροστά, δεν με πειράζει. Για να δουλέψεις γοφό. Αλλά δεν το σέτω το πίσω πόδι. Δεν το σέτω τελείως, δεν το σέτω. Μπράβο. Ωραία. Δεν το σέτω, δεν το τεντώνεις, κλέβεις. Εδώ το τεντώνεις. Το τεντώνεις, να το πόδι, κάτω. Τεντωμένο, εσύ κάνεις αυτό. Δεν κάνεις πολλά πράγματα. Πιάνει γοφό, εντάξει. Αλλά δεν θέλω να το κάνεις έτσι. Το άλλο πόδι. Πάλι. Πάμε. Αυτό νομίζω κάνω. Πάμε. Τέντωσέ το. Το πίσω το τεντώνουμε. Δεν το έχεις τεντωμένο. Όχι, μη σκύψεις μπροστά, δεν χρειάζεται τόσο πολύ. Και τέντωσέ το πίσω το πόδι σου. Ξεκουραζόμαστε. Προχωράμε στα air jump. Criss cross. Θα έχουμε, ναι, προς πίσω. Σκουάτ προς πίσω. Ναι. Μπρος πίσω, criss cross η υψηλή. Εμείς χαμηλά, η μέτρια. Πάμε. 3-2-1, πάμε. Κάνα μου και criss cross αφού κάνεις υψηλή, αν μπορείς. Μπράβο, τέλεια. Μπράβο, Πόπι. Criss cross. Τέλειο criss cross κάνεις. Βαγγέλης κλέβει ο Βαγγέλης. Πάντα. 3, 2, 1. Ξεκουραζόμαστε. Πάμε πάλι στο jumping jacks. Αυτά τα φάγαμε. Ναι, κάνουμε τις προβολές από το δεύτερο σετ. Εντάξει, δεν πειράζει. Πάμε προβολές, θα τα βάλουμε μετά τα jumping jacks. Κάτι μπέρδεψα με τα σετ. Σκουάτ προβολή. Ναι, προβολή, το ένα πόδι και το άλλο πόδι. Θα δουλέψουν οι γοφοί σήμερα, τελείωσε. Πάμε, 3, 2, 1, πάμε. Στο Γιάννης, βέβαια. Πότε ξεκινήσουμε στα μάτια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιάννη. Τεντωμένο πόδι πίσω. Τεντωμένο. Και μένουμε χαμηλά. 3, 2, 1. Το άλλο πόδι. Να ξεκινήσουμε τώρα. 5,
Πάμε, 4, 3, 2, 1, πάμε. Την Πόπη τη βλέπω και τη διορθώνω. Την Έλενα δεν τη βλέπω τι κάνει. Τα έχει κλειστά τα μικρόφωνα και τα κάμερες. Κάνω ό,τι μπορώ, αλλά δεν κάνω τέλεια όπως κάνεις εσύ. Κλέψη. Λίγο ναι. Κλέψη. Με πονάνε τα ισχύα λίγο, γιατί το ένα μου πόδι έχει ρίξει μηνίσκου. Αυτό δεν κάνει να ζορίζεσαι. Γεράματα. 2, Το αριστερό. Κάνε το δεξί. Γεράματα. Και εκεί που ήμουνα, λέει, και εκεί που είμαι θα. Ναι, σίγουρα. Παιδιά, air jump, εντάξει. Όχι, το άλλο πόδι τώρα. Το κάναμε. Τι το κάνουμε, Μαρία, μόνο το ένα κάνουμε. Εγώ το έκανα και τ' άλλο. Αριστερό έχουμε. Ωραία, αλλάξτε, κάντε το άλλο πόδι, εντάξει. Εγώ το έκανα, δεν ξέρω. Το έκανε η Μαρία. Κάνε το, Ευαγγέλη. Κάντε. Δεν με πειράζει. Α, ναι, αυτό, ναι, σωστά. Πάμε. Α, θα κάνετε αυτό τώρα. Οπότε κλέβουμε. Καλά, θα σας κρατήσω 10 δευτερόλεπτα τώρα από το διάλειμμα να δείτε. Εγώ είδα την Πόπη. Κλέψη. Βαγγέλη, πιο χαμηλά, Και ψηλά πηδάς, ψηλά. Κλέβει. Δεν σταματάμε, συνεχίζουμε. Κάναμε μόνο 20 δευτερόλεπτα, είναι 30-30. Εσείς μου κλέβετε δευτερόλεπτα. 3, 2, 1. Έλα, συνάξτε πόδια. Ωραία, μέχρι. Πάνω σετ. Μέχρι. Κάναμε 3 φορές. Ωραία. Πείτε τσάι, λίγο ξεκουραστείτε. Και πάμε στο επόμενο. Εγώ σας έχω δώσει squat, leave and take. Δεν ξέρω αν έχετε βαράκια να πάρετε. Εγώ δεν έχω κάτι εδώ να αφήσω και να πάρω. Είναι όλα από εκεί τα σετ και αυτά. Τι έχει μετά, Μαρία? Squat, leave and take. Δηλαδή, χαμηλά, θα το χαμηλώσω. Ναι, βαράκια έχετε. Ναι. Βαράκια Έχουμε. χαμηλά και κάτω, παιδιά. Έχουμε, Μαρία. Τέλεια, αυτό είναι πολύ καλή άσκηση. Αυτή είναι η επόμενη. Αυτή είναι και που βαράει. Έχει βαράκια και έχει και δυνατά πόδια, γιατί θέλει να έχει καλά γόνατα, εγώ δεν έχω. Μένουμε χαμηλά. Ταλάντευση χαμηλά. Αυτή είναι η επόμενη άσκηση. Είμαστε ready. Ωραία. Μετά σας έχω jumping jack. Γιατί βάλαμε κάτι άλλο πριν. Λοιπόν, πάμε. 3, 2, 1, πάμε. Δεν μου σκύβετε μπροστά όμως. Εδώ. Δεν μου κάνετε αυτό. Δεν κάνουμε τίποτα. Εδώ δουλεύουμε. Τα βαράκια. Ναι. Μη σκύβεις μπροστά, Πόπη, σταθερά εδώ. Μένουμε χαμηλά και τα ταλαντευόμαστε. Χαμηλά, ταλαντευόμαστε. 3, 2, πιο ψηλά λίγο, 1, 0. Ξεκουραζόμαστε. Και πιο ψηλά, γιατί μου σκύβεις μπροστά. Θα κάνουμε jumping jacks, υψηλή ένταση jumping jacks. Μέτρια. Αυτή είναι η επόμενη. Τι φάγαμε πριν, δεν ξέρω γιατί τι φάγαμε. Κάναμε τις προβολές, οπότε πάμε τώρα να την κάνουμε. Πάμε, 3, 2, 1, πάμε. Θα ξεκουραστούμε λίγο, δεν πειράζει. Μετά σας έχω μπάρμπι, παιδιά. Άκουσα μου. Τα παιδιά του, μιλάει τα παιδιά εκείνους. 3, 2, 1. Λοιπόν, μπάρμπι. Push-ups όποιος μπορεί, όποιος δεν μπορεί, δεν πειράζει.
Να σας το δείξω, αν το ξέρετε. Φτιάξε μου το προσοχή στα squat Poppy εσύ. Εδώ. Έτσι. Πηδάμε. Push up. Σηκωνόμαστε σε squat, πηδάμε. Μην μου κάνεις αυτό, είναι λάθος. Η μέτρια ένα πόδι. Πάμε. 3, 2, 1, πάμε. Πρώτα το ένα πόδι, μετά το άλλο. Πάμε. Ένα μικρό πηδηματάκι μέτρια. Καλά, κάνουμε καλό πλάνκ. 3, 2, 1. Ξεκούραση. Ξεκούραση. Λοιπόν, τώρα, πάλι από την αρχή. Με τα σκουάτ. Εντάξει, το μπάρπι νομίζω μια χαρά, έτσι δεν σας κούρασε πολύ. Ήταν ζώρικο. Εντάξει, το μπάρπι είναι πάντα ζώρικο. Πάμε, πάμε. 3, 2, 1, πάμε. Κάτω, χαμηλά, σκουότ. Πιο καλή ταλάντευση, Πόπι. Άλλο λίγο έχουμε. 5, 4, 2, 1. Κουνάζουμε πόδια. Πάμε στα jumping jacks τώρα. Για να κάνουμε στο μπάρπι μετά. Γεια σου, παιδιά. Γεια σου. Ωραίο το τσάι. Το τσάι είναι πάντα ωραίο, παιδιά. Λοιπόν, πάμε. 3, 2, 1, πάμε. Εντωμένα χέρια, Πόπι. Μπράβο. 3, 2, 1. Ξεκουραζόμαστε. Πάμε για τα μπάρπι μας τώρα. Πάμε, 8, 7, πάμε. 5, 4, πάμε, πάμε. Πάμε, 2, 1, πάμε, μπάρπι, πάμε. Άμα την δω την Πόπι τι κάνει. Μπράβο, Πόπι, μια χαρά. Πολύ ωραίο. Το σκουότ σου. Βλέπεις σωστά. 3, 2, 1. Ξεκούραση. Μπράβο, Πόπι, το βελτίωσες. Λοιπόν, από την αρχή τελευταία επανάληψη του σετ αυτού. Πάμε στα επόμενο. Το επόμενο είναι όλο κορμός εδώ μεταξύ. Έχουμε όλο είναι τέτοια push-up jacks και τέτοια. Κάτω, κάτω. Το άλλο είναι όλο κάτω. Πάμε, 3, 2, 1, πάμε. Πάμε στα squat. Πιο μεγάλη ταλάντευση να μας πιάνει καλά στον ποπό. Σε πιάνει, Πόπι? Σε πιάνει? Ouch. Ναι. Ωραία, ωραία. 3, 2, 1. Τεινάζουμε ποδαράκια. Θα κάνουμε μετά διατάσεις για γοφούς.
Ωραία, jumping jacks, εύκολη άσκηση. Απλά το μπάντι μετά είναι λίγο φωτιά. Εντάξει. Δεν πειράζει όμως. Όλα χρειάζονται. Αυτό ήταν ζόρικο. Πάμε, πάμε. Αυτό το round. Τρία, δύο, ένα. Ξεκουραζόμαστε. Ετοιμαζόμαστε για τα μπάρτι τώρα. Τι ώρα είναι? Εντάξει, Βαγγέλη, έχεις μάλλον να το τελειώσουμε. Είναι 8. Όταν έχει λάβω τις διατάσεις, εντάξει. Δεν θα κάνεις διατάσεις. Κύμα. Πάμε, πάμε. Δεν το κάνω. Πάμε, μπάρτι, πάμε, πάμε. Τρία, δύο, ένα. Ξεκουραζόμαστε. Ωραία. Τώρα έχουμε push-up jacks. Βαγγέλη. Τα ξέρετε, έτσι. Να στα δείξω. Τα ξέρω από το σπιτρίο. Ωραία. Push-up jacks σας έχω. Θα χαμηλώσω λίγο, γιατί αυτοί είναι όλοι κάτω. Θα κλείσω κάτω. Κάπου εκεί. Ωραία. Λοιπόν, κάτσε. Εντάξει, δεν μας πειράζει. Έχει πολλά. Ας τρέξει λίγο. Λοιπόν, τα push-up jacks, πώς θα τα δείξω. Από εδώ. Τα πόδια. Μάλλον Εντάξει, έτσι. τα ξέρουμε μόνο. Έτσι και push-up. Αυτό η μέτρια με τα γόνατα κάτω. Push-ups. Δεν έχουμε κάτι άλλο που θα κάνουμε. Η μέτρια είναι ένα jack στα ανοιγόκλημα πόδια και μετά push-up. Ας Η κάνουμε εξηγήτα μόνο push-ups. Δεν έχει πειράζει. μαζί. Είναι παιχνίδι το jacks τώρα στη μέτρια. Δεν είναι τίποτα. Πάμε για push-ups. Η μέτρια κάνει push-ups μόνο. Λοιπόν, πάμε σε 20 δευτερόλεπτα. Left, right, hands. Η left, right, παιδιά, ένα λεπτό να σας δείξω. Θα σας τη δείξω μετά, εντάξει. Δεν είναι με τις κουνά touch toys η επόμενη. Είναι άλλη άσκηση, θα σας δείξω. Λοιπόν, πάμε. 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε, πάμε. Θα θέλω που πάει κάτω το στήθος σας, Πού πάτε την κοιλιά. Ένα. Λοιπόν, η επόμενη υψηλή. Αυτή. Εδώ. Αριστερά. Δεξιά. Αριστερά. Εντάξει. Η μέτρια με τα γόνατα κάτω. Αριστερά. Δεξιά. Αυτή είναι η επόμενη. Θυμάστε. Ναι. Ωραία. 6, 5, 4, 3, όποιος θέλει παίρνει και βαράκια στην κοιλιά. Πάμε, πάμε. Κανένα βαράκι είναι πολύ ζωρικό. 3, 2, 1. Λοιπόν, τώρα σας έχω tricep dips. Εγώ θα πάρω καρέκλα. Κάτσε να το σταματήσω
μπορέσω να σας τη δείξω. Γιατί ένα σκαμπό εδώ, αλλά με το σκαμπό δεν ξέρω αν θα με βοηθήσει. Λοιπόν, η υψηλή με τεντωμένα πόδια. Έτσι. Πάρτε καρέκλα καλύτερα. Η μέτρια με λυγισμένα. Εδώ. Αυτή. Όποιος δεν θέλει να χρησιμοποιήσει, δεν έχει καρέκλα, μπορεί να κάνει και κάτω. Μπορεί να κάνει κάτω και να κάνει εδώ. Αλλά αν κάνετε, επειδή το θεωρώ πιο εύκολο, κάντε με τον απόδι πάνω. Υψηλή. Η μέτρια, όπως είμαστε. Καλά, μπορούμε να βάλουμε και βαράκι στη λεκάνη. Ναι. Ό,τι θέλετε. Μην μου κάνετε όμως αυτό το πράγμα. Εδώ. Δεν μου λέτε ότι κάνετε τετρακέπαλο. Όχι, μόνο αγκώνι. Ναι. Εγώ μάλλον θα ανοίξω εδώ το σιτάρι και θα κάνω από εδώ. Ή θα κάνω από το πάνω του, στο κρεβάτι. Θα κάνω στο κρεβάτι. Λοιπόν, τα αφήνω να τρέξει. Αυτή είναι η τελευταία άσκηση του σετ αυτού. Πάμε. Έχουμε άλλα 18 δευτερόλεπτα. Πιο λίγο τσάι. Με ζόρισε, ρε Μαρία. Ετοιμαστείτε. Άστα να πάνε, ρε παιδιά. Με ζόρισε, που κόλλησε. Πάμε, 3, 2, 1, πάμε. Άμα δεν δουλέψετε, δεν γίνεται δουλειά. Ωραία, μάνα μου. Πάμε. Τρία, 2, 1, ξεκουραζόμαστε. Μπορούμε λίγο να τεντώσουμε τα χεράκια μας. Και πάμε από την αρχή. Push-up jacks. Θα καείτε λίγο, εντάξει. Ας δουλέψετε λίγο τώρα το χέρι και όμως. Και εδώ τα χεράκια μας για τα push-up. Οι γυναίκες έχουμε ένα θέμα. Πάμε, 3, 2, 1, πάμε. Δίπλα μας. 2, 1. Ξεκουραζόμαστε. Όταν κάνουμε τα push-ups δεν κάνουμε έτσι τα χέρια, έτσι δίπλα στα πλευρά μας τα χέρια. Εδώ, όχι έτσι δηλαδή. Έτσι. Εδώ δίπλα μας. Κλείνουμε όσο μπορούμε, δεν ξέρω πόσο μπορείτε. Ανάλογα με την εντοχή σας, δίπλα στα πλευρά τα χέρια. Αυτό. Λοιπόν, θα το κάνουμε λίγο πιο πέρα, εντάξει, πιο και μια βουλιά. Πάμε στους ηλιακούς μας. Δέκα. 7. Πάμε. 4, 3, 2, 1, πάμε. Και ξεκουραζόμαστε. Πάμε τώρα στα tricep dips.
Έλα, άλλη μια φορά θα το κάνουμε τώρα. Θα σας αφήσω στο video. Πάμε. 3, 2, 1, πάμε. Πάμε. Κόφι, δεν μπορώ να δω πώς και τι με το σώμα σου, δεν σε βλέπω. 3, 2, 1, ξεκουραζόμαστε. Και πάμε από την αρχή. Push-up jacks. Δεν σε βλέπω στα tricep τι κάνεις, Κόφι. Σε βλέπω ψηλά από τον ώμο σου, από εδώ και πάνω δεν μπορώ να δω τι κάθεσαι να κάνεις. Δεν πειράζει, εντάξει. Απλά σου λέω ότι δεν σε βλέπω. Ξέρεις, από τον νόμο και κάτω, απλά κάθεται στο πάτωμα. Ναι. Κάτι δεν μ' αρέσει, αλλά δεν μπορώ να δω τι κάνεις. Κάθεται στο πάτωμα. Θα έχει βάλει και κανένα 2-3 μαξιλάρια εκεί πέρα, ξέρεις. Κλέβει. Κλέψει. Πάμε που σαν Τι λες, μωρέ. Καμιά στρωματάρα θα έχει και την πέφτει για ύπνο. Έχω βάλει και τα 2 βαράκια και το έχω κάνει και με το ένα πόδι. Μπράβο, ρε, μπράβο. Είσαι στρατιώτης, κομμάτο. Παιδιά, πάμε σε 10, εντάξει. Πάμε σε 10. Και να έχει κάνει και 2 max out σήμερα, εντάξει. Πολύ χαλαρό μου φαίνεται το πάνω κάτω, γι' αυτό δεν σε βλέπω. Λοιπόν, πάμε. 3, 2, 1, πάμε. Άρα 10 δευτερόλεπτα. 3, 2, 1. Ξεκουραζόμαστε. Πάμε στους Κυριακούς. Λοιπόν, άμα πάρεις βαράκι, Μαρία, στη δεύτερη άσκηση. Πιάνεσαι. Ω, Παναγία μου. Και κάνεις με ίσια χέρια να κουμπάς φτέρνα. Τη μία φτέρνα, την άλλη φτέρνα, αλλά στον αέρα. Είναι αγκούρι, έτσι. Βέβαια. Πάμε όμως. 3, 2, 1. Πάμε. Προχωράμε λίγο. Δεν σταματάμε. 3, 2, 1. Ωραία, ξεκουραζόμαστε. Γιατί αργήσαμε να μπούμε στο σετ. Κλέβαμε. Πάμε να κάνουμε και τα tricep. Έλα, τώρα θα βάλω και μπάρα 20 κιλόγραμμα. Αν θέλετε power move, αλλιώς ξεκούραση. Ήταν αρκετά δύσκολο γενικά το πρόγραμμα. Πάμε όμως. Πάμε. Θα το τολμήσω. Θα το τολμήσω αυτό. Δεν ξέρω αν σε βολεύει. Πάμε. Δεν θα σταματήσετε που θα κάνει το καμπανάκι, γιατί έχουμε μπει στο 10. Δηλαδή θα έχουμε 10 δευτερόλεπτα μόλις τελειώσει ο χρόνος. Συνεχίζεται. Θα σας πω εγώ πότε θα σταματήσετε. Αν δεν σταματάμε. 3, 2, 1. Ξεκουραζόμαστε. Ωραία, μάνα. Δεν ξέρω αν το θέλετε το νερό να το κάνετε. Τελειώσαμε νομίζω. Μπράβο, παιδιά, μπράβο. Αποξελίδω, Μαρία. Ας κούρασα. Όχι, Μαρία, όχι. Θα το κάνουμε το νερό, τι λέτε.
Ποιο? 360 μοίρες spot. Το Stepho Power μου. Εγώ θα κλείσω λίγο κάμερα, Μαρία, θα πρέπει να φύγω. Εσείς κάνετε, ναι. Δεν ξέρω, θέλετε να το κάνετε, Πόπι, ή φτάνει κάνουμε strength, διατάσεις και strength, σας ακούω. Ναι, να το κάνουμε το 360 μοίρες. Θα σας το δείξω λίγο. Λοιπόν, υψηλή, χαμηλά, μπορείς να πάρεις και βαράκια. Η μέτρια, μπορούμε να μείνουμε σε ένα μέρος και ταλαντευόμαστε. Αυτό είναι το power μου, δεν είναι τίποτα δύσκολο. Δουλεύεις ποπό. Γενικά σήμερα ήταν η μέρα του ποπού. Αυτό. Γιατί την προηγούμενη φορά δεν είχαμε δώσει πολύ βάση στο ποπό μας. Οπότε σας έβαλα ποπό σήμερα. Λοιπόν, όταν είστε έτοιμες, πάμε. Όχι, δεν έχουμε ξεκινήσει. Πόπι, δεν σας έχω βάλει ακόμα. Είσαστε έτοιμες, Έλενα? Πάμε. Ναι, μαλάκι. Ωραία. Πάμε σε 13. Ετοιμαστείτε. Τα βαράκια σου, Πόπι, κράτα τα εδώ στο στήθος σου. Αυτό. Πάμε. 3, 2, 1. Πάμε. Εγώ θα μείνω σταθερά εδώ. Βαγγέλη, σκύβεις μπροστά. Μπράβο, Πόπι. Τέλεια. Είμαστε στο μισό δρόμο. Σχεδόν. Έχουμε ακόμα. Συνεχίζουμε. Είμαστε στο μισό. Συνεχίζουμε. Άλλα 10. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Μπράβο, παιδιά, μπράβο, Πόπι. Το κάνεις σωστά. Λίγο στο τέλος είδα τα έχεις παίξει, αλλά μπράβο σου. Πω, συγχαρητήρια, παιδιά. Συγχαρητήρια σε όλους. Παιδιά, διατάσεις εμείς θα κάνουμε. Σας αφήνω εγώ να κάνετε διατάσεις. Γεια. Κάνε τις γρήγορες διατάσεις, μην φύγεις έτσι. Γεια, Μαρία, ευχαριστούμε. Γεια. Καλό Σαββατοκύριακο, Βαγγέλη, παιδιά. Γεια. Γεια σε όλους. Παιδιά, μένουμε εμείς. Μένουμε για διατάσεις. Τι διατάσεις θέλετε? Ακούω. Ή άλλες που κάνουμε μέση και πλάτη και μέση και τέτοια. Τύπου γιόγκα που κάνω. Τι θέλετε? Τύπου max out να έχουμε τελειώσει? Ή θέλετε να το αναλύσουμε καλά? Όχι, μην το αναλύσεις. Επειδή δουλέψαμε κομπό γι' αυτό. Οκ. Λοιπόν, πάμε σε γρήγορες διατάσεις τότε. Συνάζουμε χέρια, πόδια. Εδώ. Πάμε εισπνοή. Εκπνοή. Εισπνοή. Εκπνοή. Ξανά. Πάμε να πέσουμε κάτω. Εδώ πιάνουμε κάτω. Αν δεν μπορούμε, πιάνουμε στράγαλους. Να πέσουμε στο ένα πόδι. Να πέσουμε στο άλλο πόδι. Ξανά αλλάζουμε το ένα πόδι. Τραβάει ο φως νομίζω. Θα δουλέψουμε λίγο σε όποια στάση του βοηθούς να κάνουμε διατάσεις. Το άλλο πόδι. Πάμε κέντρο εδώ. Μπορείτε να με δείτε στο πλάι. Αυτό. Και πάμε αριστερά το ένα χέρι. Αριστερά. Δεξιά. Αριστερά. Δεξιά. Το άλλο χέρι. Ωραία. Πάμε πάνω. Τεντώνουμε χέρια πάνω και πίσω. Εδώ γιατί βλέπω κάτω. Δεν θα σας σηκώσω την κάμερα γιατί δεν με βλέπετε, δεν βλέπετε κάτω. Τώρα. Ωραία. Πίσω. Και πίσω και καμπύλη πίσω. Κάνουμε το ίδιο και εδώ και πέφτουμε κάτω.
Λοιπόν, το ένα πόδι μπροστά τεντωμένο, το άλλο πόδι εδώ. Πατάει κάτω το πέλμα ολόκληρο. Σηκώνουμε τώρα, πιάνουμε μύτη. Και τραβάμε. Το άλλο πόδι το ίδιο. Σηκώνουμε μύτη και τραβάμε. Ωραία, ενώνουμε εδώ πίσω και τραβάμε. Αν δεν μπορούμε, πιανόμαστε. Το άλλο. Πάμε να λυγίσουμε εδώ, να το κάνουμε έτσι και να τραβήξουμε για βοφό. Να αλλάξουμε. Ωραία, πάμε λίγο χέρια το ένα. Κάτω όμως το άλλο. Πάνω. Το άλλο. Ωραία, πάμε εισπνοή, εκπνοή 3 φορές και έχουμε τελειώσει. Πάμε. Εισπνοή. Εκπνοή. Άλλη μια φορά. Νομίζω ότι είμαστε εντάξει. Παιδιά, καλό Σαββατοκύριακο. Μαράκι μου, Δεν πες. χάσετε τη strength σας. Καλό σου κου. Καλό Σαββατοκύριακο. Γεια Μαρία. Ευχαριστούμε. Γεια! Γεια αγάπη μου, γεια σου. Γεια σου καρδιά μου. Φιλάκια. Καλά περάσετε. Έλα,